να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να ξεκινώ την επαφή μου με όλους τους πολίτες όλη την Ελλάδα για τη μάχη των ευρωεκλογών από το Ηράκλειο. Θεωρώ ιδιαίτερη τιμή γιατί εδώ είναι η πατρίδα μας, από εδώ ξεκινούμε, εδώ είναι οι αναφορές μας και αυτό που έχουμε στην προτεραιότητά μας είναι η Κρήτη, η Ελλάδα, είναι στην προτεραιότητα των πρωτοβουλειών μας και στην πρώτη θέση της καρδιάς μας. Αυτό είναι γνωστή η κριτική παροιμία που λέει όπου και να πάω τα κρατώ κόμμα του Ψιλορίτη, να το σκορπίσω να γεννεί όλος ο κόσμος Κρήτη. Και Ελλάδα βέβαια. Όπως και έγινε και στο παρελθόν όταν ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου για να διεκδικήσω την γραμματεία, τη γενική γραμματεία του κόμματος, θεωρούσα αυτονόητο ότι θα γίνει από τα γραφεία της ΝΟΔΕ του κόμματος στο Ηράκλειο και πριν από την Κρήτη. Για τον ίδιο λόγο, για μένα έχει ιδιαίτερη σημασία, συναισθηματική και μου δίνει μεγάλη δύναμη και κουράγιο να ανακοινώσω και την έναρξη αυτού του αγώνα πάλι από το Ηράκλειο. Θέλω σε αυτή την προσπάθειά μου να ευχαριστήσω κάθε κριτικό και κάθε κριτικιά. Και όχι μόνο κάθε κριτικό και κάθε κριτικιά, και όλους τους Έλληνες που στο πρόσωπο των κριτικών μου δείχνουν μια ιδιαίτερη τιμή και προτίμηση. Πραγματικά συγκινούμε όταν βλέπω την αγάπη που έχει ο κόσμος στην Κρήτη, σε όλη την Ελλάδα. Διότι οι πατριώτες μας ήταν οι πρωταγωνιστές των απελευθερωτικών αγώνων και στη Μακεδονία και στη Θράκη. Και μου κάνουν στο όνομα αυτών των θυσιών πολύ μεγάλη υποδοχή. Θέλω να ευχαριστήσω και όλους τους Κρήτες και εδώ και στην Αθήνα. Και να ευχαριστήσω και τους συναδέλφους μου που σε αυτόν τον αγώνα είναι αρρωγοί και συμπαραστάτες. Όλους και τον καθένα ξεχωριστά. Το Μαργογιαννάκη, το Χρήστο, τα ξεκινήσαμε μετά από τα Χανιά, μιας και είμαστε εμείς στο Ηράκλειο, το Βουλουδάκι, το Μανούσο, το Βελιδάκι, τον Κυριάκο, το Γιάννη, τον Κεφαλογιάννη στο Ρέθυμνο, το Γιάννη τον Πλακετάκη και βεβαίως το Λευτέρη τον Αγκενάκη και τον Μάξο με το Σενετάκη που με τιμά βρισκόμενο σήμερα εδώ σε αυτή την παρουσία.